Τι μας λέει αυτό? Ότι ένα χαρτοφυλάκιο που είναι μοιρασμένο στον S&P 500 και στο Nasdaq έχει καλύτερη σχέση απόδοσης μεταβλητότητας. Πάμε να δούμε ένα εργαλείο που ανακάλυψα πρόσφατα. Τι μας προσφέρει? Μπορούμε να συγκρίνουμε αποδόσεις διαφορετικών χαρτοφυλακίων με βάση τις αποδόσεις που έχουν φέρει στο παρελθόν. Σαφώς, αυτό που ισχύει και το λένε όλοι παντού είναι ότι οι αποδόσεις του παρελθόντος δεν μας δίνουν καμία εγγύηση για τις αποδόσεις του μέλλοντος. Το ότι υπήρχε μία απόδοση π.χ. 10% πέρσι ή τα τελευταία 10 χρόνια δεν σημαίνει ότι τα επόμενα 10 χρόνια θα έχουμε και αυτή την απόδοση. Σαφώς υπάρχει αυτός ο περιορισμός σε αυτό που θα κάνουμε. Πριν όμως όλες μας οι κινήσεις βασίζονται στους σταθμισμένους μέσους όρους των δικτών των χρηματιστηρίων παγκόσμια. Άρα, τι κάνει αυτό το εργαλείο? Κάνει ένα τεστ στο παρελθόν και σου δείχνει την απόδοση ενός υποθετικού χαρτοφυλακίου που εισάγεις. Οπότε, πηγαίνοντας εδώ κάτω, βάζουμε από ποια ημερομηνία θέλουμε να αρχίσει να συγκρίνει τα χαρτοφυλάκια μας. Εγώ θα του βάλω την τελευταία δεκαετία. Θα συγκρίνω καταρχάς τον S&P 500. Δεν έχει τα ευρωπαϊκά ETF, έχει τα αμερικάνικα, το SPY. Είναι σαν να βάζουμε το VUAA, το γνωστό σε όλους. Βάζω λοιπόν το SPY, που είναι το ETF για τον δείκτη S&P 500 στην Αμερική. Ένα υποθετικό χαρτοφυλάκιο που έχει μόνο S&P 500. Ωραία. Ένα υποθετικό χαρτοφυλάκιο λοιπόν που έχει μόνο S&P 500, τα τελευταία 10 χρόνια έχει κάνει αυτή εδώ την απόδοση 13% ετήσια. Έχει διάφορα χαρακτηριστικά, μας λέει διάφορα χαρακτηριστικά, πάμε να δούμε μερικά. Εδώ μας δείχνει τον πρώτο μήνα, την απόδοση του χαρτοφυλακίου, το πρώτο μήνα που ξεκινήσαμε πριν 10 χρόνια, το πρώτο εξάμηνο, τα 5 χρόνια και τα 10 χρόνια, το μέσο όρο. Είχε 1,74% μερισματική απόδοση. Αυτή είναι η ανάπτυξη του χαρτοφυλακίου, μα διαγραμματικά η κάτω γραμμή είναι προσαρμοσμένο στον πληθωρισμό και εδώ είναι η απόδοση του χαρτοφυλακίου μας με βάση το ρίσκο. Εγώ εδώ κοιτάω αυτούς τους δύο δείκτες, Sharpe Ratio και Sortino Ratio. Τι δείχνουν αυτοί? Ουσιαστικά ο Sharpe Ratio είναι ο δείκτης που μας δείχνει την απόδοση του χαρτοφυλακίου σε σχέση με το ρίσκο που έχει δεχτεί. Δηλαδή, τι σημαίνει αυτό? Αν έχουμε δύο χαρτοφυλάκια, το χαρτοφυλάκιο Α είχε μια απόδοση 10%, αλλά έχει μια μεταβλητότητα π.χ. 8%, και έχουμε ένα χαρτοφυλάκιο Β, το οποίο είχε απόδοση και αυτό 10%, αλλά είχε μια μεταβλητότητα 12%. Ποιο από τα δύο είναι καλύτερο? Προφανώς αυτό με την χαμηλότερη μεταβλητότητα. Εδώ λοιπόν αυτός ο δείκτης, ο Sharpe Ratio, είναι ένας δείκτης που σταθμίζει την μεταβλητότητα του χαρτοφυλακίου μας. Οτιδήποτε είναι πάνω από 1 είναι καλό για αυτό το δείκτη. Εδώ δεν βλέπουμε πολύ καλές τιμές σε βάθος δεκαετίας, 0,75, και αυτό είναι πάντα η σχέση απόδοσης με τη μεταβλητότητα. Δεν σημαίνει ότι το 13% που είδαμε πάνω ότι δίνει μέσος όρος, ότι έδωσε μέσο όρο ετήσιο αυτό το χαρτοφυλάκιο δεν είναι καλό. Είναι πολύ καλό. Το θέμα όμως είναι ότι σε σχέση με τη μεταβλητότητα που έδωσε, ο δείκτης μας λέει ότι δεν ήταν καλό σε σχέση με τη μεταβλητότητα που μας έδωσε. Ο Sortino Ratio κάνει ακριβώς το ίδιο με τον Sharpe. Η μόνη διαφορά είναι ότι μετράει μόνο την αρνητική μεταβλητότητα. Έτσι κι αλλιώς η θετική μεταβλητότητα δεν μας νοιάζει να πάει 10% πάνω, μας πειράζει να πάει 10% κάτω. Αυτός λοιπόν ο δείκτης μας δείχνει την απόδοση ενός χαρτοφυλακίου σε σχέση με την αρνητική μεταβλητότητα που είχε. Επίσης και εδώ, όσο πιο μεγάλος είναι αυτός ο αριθμός, τόσο καλύτερο για το χαρτοφυλάκιό μας και σίγουρα πάνω από 1. Εδώ λοιπόν είναι καλύτερο, είναι λίγο καλύτερο από τον Sharpe Ratio. Επίσης εδώ βλέπουμε ότι τους μέσους όρους ανά μήνα. Και βλέπουμε το κλασικό, επιβεβαιώνεται δηλαδή το κλασικό, ότι ο Σεπτέμβριος είναι κλασικά ένας αρνητικός μήνας για τα χρηματιστήρια. Κοιτάμε πάντα τα τελευταία 10 χρόνια. Άμα κοιτάξουμε και τα τελευταία 5, πάλι έχουμε το Σεπτέμβριο λίγο αρνητικό και το Φεβρουάριο. Επίσης κάτι άλλο που ήθελα να σας δείξω είναι ότι εδώ βλέπουμε και την
τη μεγαλύτερη μείωση που είχε το χαρτοφυλάκιο σε αυτή τη δεκαετία. Μείον 23,93%. Τώρα πάμε να δούμε ένα διαφορετικό χαρτοφυλάκιο στην ίδια περίοδο, δεν αλλάζουν περίοδο. Απλά θα βάλουμε, για παράδειγμα, μαζί με τον S&P και τον Nasdaq. Και θα βάλουμε και ένα ποσοστό να το έχουμε 50-50 π.χ. 50% του χαρτοφυλακίου μας να είναι στον S&P 500 και το υπόλοιπο 50% να είναι στο Nasdaq. Αυτό το χαρτοφυλάκιο πάμε να δούμε τι απόδοση είχε, αν είχε κάτι διαφορετικό. Βλέπουμε εδώ ότι η απόδοσή του ήταν μεγαλύτερη, 15,76 ετήσια απόδοση. Η μέγιστη μείωση ήταν μείον 28,21%, μεγαλύτερη μεταβλητότητα, αναμενόμενο, βάλαμε και το Nasdaq. Πάμε να δούμε και τους δείκτες ρίσκου. Πριν τους δούμε εδώ είναι διαγραμματικά λοιπόν η απόδοση του χαρτοφυλακίου μας. Η πάνω γραμμή μας δείχνει την απόδοση ως έχει και η κάτω είναι προσαρτημένη και ο πληθωρισμός. Με βάση το ρίσκο λοιπόν, ο Sharpe ratio που είπαμε πριν, ο Sharpe ratio εδώ είναι λίγο καλύτερος, πάλι κάτω από το 1, αλλά μεγαλύτερος από το 0,75 αν δεν κάνω λάθος που είδαμε πριν. Ο Sortino ratio πάλι είναι καλύτερος και είναι πάνω από 1. Τι μας λέει αυτό? Ότι ένα χαρτοφυλάκιο που είναι μοιρασμένο στον S&P 500 και στο Nasdaq έχει καλύτερη σχέση απόδοσης μεταβλητότητας. Επίσης, πάλι εδώ βλέπουμε ότι ο Σεπτέμβρης και σε αυτό το χαρτοφυλάκιο είναι ο χειρότερος μήνας. Ωραία. Και πάμε τώρα να δούμε και ένα άλλο χαρτοφυλάκιο υποθετικό. Μπορείτε να κάνετε εδώ πέρα, παίζετε, βάζετε ό,τι θέλετε, αλλάζετε τις ημερομηνίες, βάζετε ό,τι χαρτοφυλάκια θέλετε, βάζετε ομόλογα, μπορείτε να βάλετε οτιδήποτε, έχει διάφορα. Εγώ αυτό που ήθελα να σας δείξω είναι εάν μειώσουμε μόλις κατά 1% το κάθε ένα asset από αυτά, δηλαδή βάλουμε 49% στον S&P, 49% στο Nasdaq και προσθέσουμε Bitcoin. 2% λοιπόν το χαρτοφυλάκιου μας να είναι στο Bitcoin. 49% στο Nasdaq, 49% στον S&P. Πάμε να δούμε και αυτό το υποθετικό χαρτοφυλάκιο τι απόδοση είχε. 18,53% ετήσια, μεγαλύτερη απόδοση. Αυτό που δεν περιμέναμε να δούμε, εγώ δεν το περίμενα, αλλά είναι λογικό αν το καλοσκεφτείτε, είναι ότι εδώ το Sharpe ratio και το Sortino ratio είναι καλύτερο από τα προηγούμενα. Είναι πάνω από το 1 και τα 2 και είναι μεγαλύτερος αριθμός από τα προηγούμενα χαρτοφυλάκια. Δηλαδή, αν προσθέσουμε λίγο bitcoin στο χαρτοφυλάκιό μας, 2%, έχουμε όχι μόνο καλύτερη απόδοση ετήσια, συνολική, τα τελευταία 10 χρόνια, αλλά έχουμε και καλύτερη απόδοση σε σχέση με το ρίσκο που αναλαμβάνουμε. Αυτό βέβαια συμβαίνει γιατί όχι γιατί το bitcoin δεν έχει μεγάλο ρίσκο, έχει μεγάλο ρίσκο από μόνο του, το μεγαλύτερο από τα 3 asset που βάλαμε στο χαρτοφυλάκιο, απλά έχει και τη μεγαλύτερη απόδοση. Και αυτοί οι δείκτες μετράνε σχέση, απόδοση μεταβλητότητας. Γι' αυτό λοιπόν βγαίνει ένας καλύτερος δείκτης. Αν βάλουμε μόλις 2% του χαρτοφυλακίου μας bitcoin, 49% S&P 500, 49% Nasdaq και 2% bitcoin. Η μεγαλύτερη βέβαια μείωση ήταν στο μείον 28,81, μεγαλύτερη από τις προηγούμενες, πολύ κοντά όμως. Και πάμε να δούμε και το μήνα. Κλασικά πάλι ο Σεπτέμβριος ήταν ο χειρότερος μήνας. Αυτό τείνει να γίνει πόρισμα πλέον για το Σεπτέμβριο. Πολλά στοιχεία αποδεικνύουν αυτό. Αυτό ήταν το εργαλείο που ήθελα να σας δείξω. Μπορείτε να κάνετε όσα πειράματα θέλετε εδώ, να δείτε πολλά πράγματα. Δείχνει τα assets που έχει το κάθε ένα ETF που βάζετε. Μπορείτε να παίξετε εδώ με την ισοτιμία. Εδώ βλέπετε όλα αυτά που μπορείτε να βάλετε μέσα, να φτιάξετε υποθετικά χαρτοφυλάκια. Δεν έχει μεμονωμένες μετοχές, πλην όμως έχει όλα τα κλασικά ETF που χρησιμοποιούμε όλοι μας. Επίσης έχει ομόλογα που μπορείτε να βάλετε, αμερικάνικα, είτε βραχυπρόθεσμα είτε μακροπρόθεσμα, και έχει και ορισμένα commodities όπως χρυσός, bitcoin κτλ. Αυτά από μένα. Αν σας άρεσε το βίντεο, μην ξεχάσετε να πατήσετε ένα like. Θα βοηθούσε πολύ αν κάνατε μια δωρεάν εγγραφή στο κανάλι. Γράψτε μου κάτω στα σχόλια αν έχετε κάποια απορία ή τι θα θέλατε να δείτε στο επόμενο βίντεο. Ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε. Τα λέμε στο επόμενο.